Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή. Είναι Μεγάλη Δευτέρα, 3 Μαρτίου. Αμέσως τώρα ξεκινούν τα αναλυτικά γεγονότα από το 1 Κεντρικής Ελλάδος. Θα δούμε όλη την επικαιρότητα από την περιφέρεια της Θεράσης και όχι μόνο με πλούσιο ρεπορτάζ. Κυριότερα από το αστυνομικό δελτίο, έχουμε βεβαίως τον απόϊχο και τον φινάλε, το φινάλε των καρναβαλικών εκδηλώσεων από την περιφέρεια της Θεράσης, καθώς επίσης και όλη την θεματολογία της ημέρας. Στα σχόλια και το ρεπορτάζ βρίσκεται ο Γιώργος Τεριόπουλος για να δούμε όλη την ατζέντα. Γιώργο, καλησπέρα, χρόνια πολλά. Να ξεκινήσουμε λίγο από το αστυνομικό δελτίο που έχει αρκετές ειδήσεις. Να πούμε ότι δεν ήταν πολύ ευχάριστη η σημερινή ημέρα. Ανήμερα της καθαράς Δευτέρας είχαμε ένα τροχαίο περιστατικό στη Μακρακόμη, ενώ αυτή τη στιγμή επιστρέφουν οι εκδρομείς. Αν μπορούμε να πούμε ότι η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται, μάλλον δεν ήταν τέτοια μέρα και δεν ήταν τέτοια μέρα αφενός γιατί το πρωί είχαμε το θανατηφόρο τροχαίο, όπως ακριβώς είπες και εσύ. Στη συνέχεια η βροχή δεν επέτρεψε σε πολλές περιοχές της Θεράς Ελλάδας να οργανώσουν και να μάλλον να εκτελέσουν την οργάνωση των προηγούμενων ημερών για τις καρναβαλικές τους εκδηλώσεις. Δυστυχώς νωρίς το πρωί στην περιοχή της Δυτικής Θεότητας θερνήσαμε και μια ανθρώπινη ζωή από άγνωστη μέχρι στιγμής αιτία. Βέβαια κατά τη διάρκεια της ημέρας η επιστροφή στο κλινό Νάστη από το τριήμερο διεξήχθη με σχετικά ομαλό τρόπο, τουλάχιστον αυτές ήταν οι πληροφορίες που είχαμε και εμείς από τις υπηρεσίες τροχείας. Θανατηφόρο τροχαίο σημειώθηκε ανήμερα της καθαράς Δευτέρας και ώρα 9 το πρωί στον δρόμο Μακρακόμης Περχιάδας. Σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, ο οδηγός κινούνταν από Μακρακόμη προς Περχιάδα. Ενώ στο πρώτο χιλιόμετρο, λίγο μετά τη γέφυρα, έχασε τον έλεγχο από άγνωστη αιτία και το αυτοκίνητο εξετράπη αριστερά και προσέκρουσε σε ένα μαντρότυχο. Δυστυχώς, ο οδηγός σκοτώθηκε και σύμφωνα με το ρεπορτάζ, πρόκειται για έναν 69χρονο από την περιοχή της Περχιάδας. Δεν αποκλείονται, όπως λένε οι πληροφορίες, να υπήρξε κάποιο παθολογικό αίτιο με αποτέλεσμα ο άτυχος 69χρονος να χάσει τον έλεγχο και να πέσει πάνω στο μαντρότυχο. Ωστόσο, όλα θα τα δείξει η νεκροτομή, ενώ και η αστυνομία ερευνά τα ακριβή αίτια του θανατηφόρου τροχαίου. Εν τω μεταξύ, η μαζική έξοδος των εκδρομέων αλλά και η επιστροφή έχει οθήσει την τροχέα να προγραμματίσει αυξημένα μέτρα σε όλο το εθνικό οδικό δίκτυο της χώρας μέχρι και αυτή τη στιγμή για την πιο ασφαλή μετακίνηση των οδηγών. Ο σχεδιασμός της ελληνικής αστυνομίας περιλαμβάνει την ενισχυμένη αστυνόμευση του οδικού δικτύου, κυρίως στα σημεία όπου παρατηρείται συχνότητα πρόκλησης τροχαίων ατυχημάτων και στις εισόδους-εξόδους μεγάλων αστικών κέντρων. Τη ρύθμιση της κυκλοφορίας με πεζούς τροχονόμους σε βασικές διασταυρώσεις, αλλά και τη συγκρότηση συνεργείων γενικών και ειδικών τροχονομικών ελέγχων για την βεβαίωση επικίνδυνων παραβάσεων όπως υπερβολική ταχύτητα, οδήγηση υπό την επίρρεια αλκοόλ, αντικανονικό προσπέρασμα κτλ. Καθώς και παραβάσεων που ευθύνονται για την πρόκληση σοβαρών τροχαίων ατυχημάτων όπως η χρήση κινητών τηλεφώνων κατά την οδήγηση. Οι κυκλοφοριακές ρυθμίσεις από την τροχιά ισχύουν και σε χώρους όπου παρατηρείται μαζική διακίνηση επιβατών, όπως αεροδρόμια, λιμάνια, σταθμοί ΚΤΕΛ, ενώ τροχονόμοι βρίσκονται και στους σταθμούς διοδίων ανά τη χώρα για τη διευκόλυνση της κυκλοφορίας. Θα παραμείνουμε σε αυτό το θέμα να δούμε, Γιώργο, ποια είναι η πορεία της επιστροφής, η εξέλιξη της επιστροφής των εκδρομέων από το τριήμερο στο κλινό Νάστη. Υποτονική η επιστροφή, τουλάχιστον αυτό λένε οι πρώτες ενδείξεις. Λιγότεροι επιστρέφουν από αυτούς που ήδη έχουν βγει. Θα μας ενημερώσει όμως τηλεφωνικά ο υποδιοικητής του τμήματος τροχέας, ο κύριος Γιώργος Μπράνης, για όλη την επιστροφή των εκδρομέων. Καλησπέρα και καλή Σαρακοστή, κύριε Μπράνη. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή σε όλους εσάς και τους τηλεθεατές σας. Σας ακούμε. Δώστε μας μια συνολική εικόνα. Βέβαια, είδαμε και στο ρεπορτάζ, είχαμε ένα σοβαρό και άτυχο βέβαια περιστατικό το πρωί προς τη Μακρακόμη. Κύριε Μπράνη, σας ακούμε. Δυστυχώς είναι από αυτά τα οποία απευχόμαστε να συμβούν. Είναι όμως, παρά όλες τις προσπάθειες που καταβάλει η ελληνική αστυνομία και όλες οι υπηρεσίες της αστυνομικής διεύθυνσης ιδιότητας, ορισμένες φορές οι κυρίες δεν επιτρέπουν την αποφυγή αυτών. Γενικότερα, να αναφερθούμε τώρα στον τομέα της κίνησης των οχημάτων, υπήρξε μια υποτονική γενικά έξοδο τριημέρου, θα λέγαμε. Σίγουρα απόρρια του καιρού όπου προβλέπονταν και το είδαμε και το διαπιστώσαμε όλοι, δεν ευνοούσε για έξοδο από το κλινό Νάστη. Αλλά και η οικονομική κρίση νομίζω ότι ακόμα εξακολουθεί και επηρεάζει ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Συνεπώς, υποτονικά κινήθηκε σε σύγκριση με τα προηγούμενα χρόνια. Η έξοδος εξελίσσεται αυτή τη στιγμή ομαλά, χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα. Πολύ μικρή
καθυστέρηση, δεν θα το πούμε ανάθεση, αλλά μια μικρή βραδυπορία παρουσιάζεται στο σημείο του γνωστό που έχουμε στο 210 χιλιόμετρο της Εθνικής Οδού του 212 στο 208 στην Αμφίλη, όπου έχει τοποθετηθεί στη μέση το τσιμεντένιο. Που είναι το ημιτελές έργο τώρα προφανώς, αυτό λέτε. Ορίστε. Είναι το σημείο που γίνονται τα έργα και δεν έχουν ολοκληρωθεί προφανώς, ναι, για αυτό, ναι, το σημείο. Ακριβώς. Ναι, ναι. Παρουσιάζει μια ανάσχεση. Σίγουρα σε αυτό οφείλεται και η κακοκαιρία που επικρατεί, οπότε η οδηγή είναι και πιο επιφυλακτική και καλώς πράγμα και είναι πιο επιφυλακτική. Παρ' όλα αυτά όμως δεν είχαμε ιδιαίτερα προβλήματα, δεν είχαμε μεγάλες καθυστερήσεις, μικρές βραδυπορίες, αναμενόμενες, και μέχρι στιγμής όλα εξελίσσονται ομαλά. Η κίνηση ήταν ελαφρώς αυξημένη από τις μεσημβρινές ώρες, περίπου από τις 4 θα έλεγα, και συνεχίστηκε μέχρι νωρίς το απόγευμα, μέχρι 6.30 η ώρα. Κύριε Μπράνη, το περιγράψατε και προηγουμένως. Η κρίση έχει επιδράσει αρνητικά στο πόσοι θα βγουν, θα πάρουν το αυτοκίνητό τους και θα μετακινηθούν, έστω και όταν έχουμε ένα τριήμερο όπως αυτό. Δεν το συζητάμε. Αυτό το βλέπουμε, το βιώνουμε καθημερινά και αποτυπώνεται και στους αριθμούς. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Τα νούμερα τι λένε, τα ποσοστά ποια είναι? Δεν μπορώ να σας δώσω για τις απόκρισεις, γιατί δεν έχουμε τώρα το συγκριτικό στοιχείο. Μπορώ να σας δώσω, ας πούμε, ενδεικτικά για να καταλάβετε περίοδο Χριστουγέννων, όπου είχαμε μια καλύτερη αποτίμηση. Εν συγκρίση, να σας πω, παραμονές Χριστουγέννων σε άλλα χρόνια που μιλούσαμε για αριθμούς 45.000 οχημάτων περίπου την προηγούμενη μέρα των Χριστουγέννων, πέρυσι ήταν 25-26 περίπου χιλιάδες και φέτος μόλις και μεταβίας γύρω στις 15.000. Μάλιστα. Δηλαδή η πτώση είναι καταιγιστική, θα έλεγε κανείς, έτσι. Ναι. Η πτώση είναι καταιγιστική. Κυρίως για το λειτουργικό κόστος των μετακινήσεων. Ναι, δεν νομίζω. Το λειτουργικό και πλέον και η αύξηση που πρόσφατα πέρασε. Και τα διόδια και όλα αυτά γνωστά, βέβαια. Εντάξει, ένα ταξίδι το οποίο τα προηγούμενα χρόνια μπορεί να στήχιζε 50 ή 60 ευρώ, από τη στιγμή που έχει σχεδόν διπλασιαστεί και λόγω των διοδίων και λόγω του κόστους αύξησης της βενζίνης, νομίζω ότι και με συνδυασμό με την μείωση που έχουν υποστεί όλοι στους μισθούς ανεξαρτήτως, όλα αυτά λειτουργεί αποτρεπτικά. Δεν μπορούμε να το. Οι οδηγοί συνεργάζονται, κύριε Μπράνη, με τις υπηρεσίες? Οι οδηγοί, ναι, έχουν καταλάβει ότι ο σκοπός και ο ρόλος της τροχέας δεν είναι για να λειτουργεί, για να επιβάλλει τιμές, αλλά για προσυνδρομή των οδηγών, και σαφώς η παρουσία της αστυνομίας σε αυτές τις περιόδους είναι για τη συνδρομή των οδηγών. Δεν έχει ο κύριος απότερος σκοπός, όπως αναφέρατε, για την βεβαίωση είναι επικίνδυνο παραβάσεων στο κάτω-κάτω. Έχει να κάνει με την προστασία αυτών που θέτουν την ζωή των ναών κίνδυνο. Βέβαια, βοήθησαν και τα έργα, κύριε Μπράνη. Βοήθησαν αρκετά τα έργα στο Πέταλο, είναι γνωστό τώρα, έτσι. Ναι, να μην τα λέμε αυτά. Πάντα ό,τι βελτιώνεις και ό,τι κάνεις καλύτερο είναι προς όφελος όλων. Συνδυαστικά, δεν μπορεί να πει κανένας ότι μόνο η ελληνική αστυνομία θα μπορούσε να αποτρέψει όλα τα τροχαία ατυχήματα. Επουδενή αυτό δεν μπορεί να γίνει. Συνδυαστικά και τα δύο, και σαφώς ο κύριος παράγοντας είναι η βελτίωση των συνδικών οδικής κυκλοφορίας. Και το μεγαλύτερο, αν όχι και ένα από τα μεγαλύτερα, ένας από τις μεγαλύτερες αιτίες πρόκλησης τροχαίων ατυχημάτων, αν όχι μεγαλύτερη, είναι και οι οδικές συνθήκες που συναντάνε οι οδηγοί. Μάλιστα. Οπότε όταν το βελτιώνουμε αυτό, σαφώς και τα τροχαία μειώνονται και οι παρενέργειες από ένα τροχαίο ατύχημα. Πάντως κάτι μου λέει, κύριε Μπράνη, ότι περισσότεροι βγήκαν, λιγότεροι γυρίσανε σήμερα ανήμερα της καθαράς Δευτέρας. Αυτό. Εντάξει, αυτό δεν θέλουμε να μας πει τώρα γι' αυτό, αλλά μια έτσι εικόνα που έχουμε κι εμείς. Έτσι φάνηκε, έτσι ίσως είναι. Εντάξει, πολλοί να επέλεξαν ή να κατάφεραν να παρατείνουν για μία ή δύο ημέρες την παραμονή τους εκτός Αττικής. Αλλά σίγουρα η επιστροφή θα συνεχιστεί με ομαλούς ρυθμούς. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα. Μάλιστα. Κύριε Μπράνη, σας ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Καλή Σαρακοστή. Σας ευχόμαστε. Σε λίγο θα έχουμε αναλυτικό ρεπορτάζ, Γιώργο Στεριόπουλε, και από την Θήβα και από την Λιβαδιά και από την Βιωτία, γιατί συνολικότερα υπάρχει ένα μπαράζ συλλήψεων και για κλοπές και για ναρκωτικά. Σε πολύ λίγο η Άννα Τζιώτη θα μας δώσει ρεπορτάζ. Έχουμε την ευκαιρία αυτή την περίοδο πολύ επιτίδη, κακοποιοί και πολλές πύρες να λιμένονται διάφορες περιοχές. Και είναι γνωστό ότι στη Βιωτία αλλά και στην Εύβοια
Το αστυνομικό ρεπορτάζ, όπως το περιγράφηκε τον τελευταίο καιρό η συνεργάτης μας από το Βιωτία Σοπ, η Άννα Ετζιώτη, έχει άνθηση εκεί στην περιοχή. Προφανώς γιατί και οι μετακινήσεις, αλλά και το γεγονός ότι υπάρχουν σπίτια σε αρκετές περιοχές αφύλακτα για μεγάλο χρονικό διάστημα, γίνονται στόχος ανθρώπων που δυστυχώς ή ευτυχώς ζουν ακριβώς από την εγκληματική δραστηριότητα που αναπτύσσουν στην ευρύτερη περιοχή. Γιώργο, έχουμε πλούσιο ρεπορτάζ δυστυχώς από το αστυνομικό δελτίο, κυριότερα από την Βιωτία και την Εύβοια. Νομίζω είναι 7 περίπου συνολικά τα δελτία τύπου της ελληνικής αστυνομίας από τη στερεά Ελλάδα. Θα μας μεταφέρει η συνάδελφος Άννα Ετζιώτη τα σημαντικότερα. Άννα, καλησπέρα, καλή Σαρακοστή. Καλησπέρα, σας χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, δεν ήταν πολύ καλά όμως για τους άνδρες της ελληνικής αστυνομίας που είχαν αρκετή δουλειά. Σε ακούμε. Ποιες ειδήσεις ξεχωρίζουν? Πολλές οι συλλήψεις το διήμερο αυτό. Καταρχάς, έχουμε μια ιδιαίτερη περίπτωση ενός 14χρονου Ρωμά, ο οποίος τον περασμένο Μάρτιο και Μάιο είχε ρημάξει, να το πούμε έτσι, οικίες σε Θήβα και Ερυθρέας Αττικής. Συγκεκριμένα ταυτοποιήθηκε και κατηγορείται για τις παρακάτω κλοπές. Πρώτον, κλοπή σε οικία 67χρονη στη Θήβα, που είχε κλέψει 500 ευρώ. Κλοπή κοσμημάτων αξίας 6.000 ευρώ, τα οποία είχε αφαιρέσει πάλι από οικία στη Θήβα. Και κλοπή κοσμημάτων 26χρονη στις Ερυθρέας Αττικής. Όλα αυτά ένας 15χρονος. Μάλιστα. Μπράβο του. Τι να πω. Ετοιμάζεται να κάνει καριέρα ο άνθρωπος γι' αυτό. Ναι, ναι, ναι. Ξεκινάει δυναμικά. Με καλές προϋποθέσεις. Σε ακούμε. Πάμε στα υπόλοιπα ρεπορτάζ, Άννα. Λοιπόν, στη Χαλκίδα είχαμε πολλές συλλήψεις. Καταρχάς έχουμε 5 συλλήψεις για ναρκωτικά. Να τα πούμε λιγάκι σύντομα. Η πρώτη περίπτωση, 29χρονος, βρέθηκε με μικροποσότητες ηρωίνης και 6 ναρκωτικά δισκία. Στη δεύτερη περίπτωση, ένας 28χρονος και ένας 23χρονος βρέθηκαν με μικροποσότητες κάναβη. Στην τρίτη περίπτωση, 24χρονος με 4,4 γραμμάρια κάναβη. Και τέλος, 29χρονος έκρυβε στο γιοταχή του 1,2 γραμμάρια κάναβη. 5 λοιπόν συλλήψεις για ναρκωτικά και δεν τελειώνουμε. Εδώ έχουμε και 3 συλλήψεις για κλοπή στη Χαλκίδα. Συγκεκριμένα πρόκειται για 2 γυναίκες, 30 και 37 ετών, φιλενάδες προφανώς, καθώς και έναν 25χρονο στην παρέα τους. Αναζητούμε και έναν τέταρτο συνεργό, οι οποίοι λοιπόν 4 δράστες μπήκαν στην αυλή μιας 36χρονης. Και τι λέτε να άρπαξαν? 7 ζευγάρια παπούτσια και ένα τραπεζάκι με καρέκλες παππού. Μάλιστα. Καταπληκτικό, καταπληκτικό. Ναι. Αυτές λοιπόν οι συλλήψεις από εδώ από... Μάλιστα, δεν ήταν και λίγες. Ξεχωρίζω. Άντα, πριν κλείσουμε, θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για όλη την δουλειά την οποία έχεις κάνει τις τελευταίες μέρες και στο πλαίσιο της κάλυψης των καρναβαλικών εκδηλώσεων στη Βιωτία. Να πούμε και στον κόσμο ότι η συνεργασία μας επεκτείνεται καθημερινά και κυριολεκτικά όλο το υλικό που παίρνουμε από σένα και από το Βιωτία Shop θα είναι απολύτως αξιοποιήσιμο από εδώ και στο εξής. Και να ευχαριστήσουμε και όλους τους πολίτες της Βιωτίας και της Εύβοιας για την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν και μέσω της δικής σου δουλειάς. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε και είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτή τη συνεργασία. Άννα, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλή Σαρακοστή. Να είστε καλά. Θα καλή τα πούμε. Τα υπόλοιπα στο δεύτερο μέρος του δελτίου μετά το διαφημιστικό διάλειμμα που θα δούμε και αρκετές καρναβαλικές εκδηλώσεις. Τα ευχάριστα λοιπόν μετά. Ας τα πούμε. Έχουμε βλάχικο γάμο στη Θήβα, αποκριάτικο γλέντι στη Λιβαδιά. Έχουμε αποκριά στο Σχηματάρι. Άννα, σε ευχαριστούμε για το πλήρες ρεπορτάζ και όχι μόνο. Καλό σου βράδυ. Γιώργο, να παραμείνουμε εμείς κατά μία έννοια στο αστυνομικό δελτίο γιατί παρουσιάζει πολύ ενδιαφέρον και στο Δομοκό πλέον είναι οι πρώτες φυλακές. Το είχαμε πει. Το είχαμε επιβεβαιώσει ουσιαστικά μέσα από το κεντρικό μας δελτίο οι φυλακές του Αλκατράζ, έτσι όπως με το ονομάζονται, στο Δομοκό. Πλέον κατεβαίνουν και σε σχέδιο νόμου. Θα επεξεργαστούν και οι 300 της Βουλής μέσα στην εβδομάδα αυτή το νέο σχέδιο. Όλα αυτά τα οποία προβλέπει ο καινούριος σχεδιασμός του Υπουργείου Δικαιοσύνης για τα καταστήματα κράτησης είναι τύπου γάμα
αυτό το οποίο ετοιμάζεται να γίνει στο Δομοκό, όλα αυτά τα οποία περιγράφαμε το προηγούμενο χρονικό διάστημα τελικά επιβεβαιώνονται και οι φυλακές, το κατάστημα κράτησης υψηλής έτσι, ασφάλειας τα λέγαμε, που θα φιλοξενήσει τις μέγιστες επικινδυνότητας κρατούμενους, θα είναι αυτό το οποίο θα έχουμε εδώ δίπλα μας στο νομό, στην περιοχή του Δομοκού. Υπάρχουν τώρα όλα αυτά βέβαια, τα οποία έχουμε πει το προηγούμενο χρονικό διάστημα για τις παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν προκειμένου να μπορέσουν και οι υπηρεσίες που εμπλέκονται, η σοφρονιστική υπάλληλη, η εξωτερική φρουρή, η ελληνική αστυνομία να ανταπεξέρθουν σε αυτό το πάρα πολύ δύσκολο έργο, θα δούμε τι θα σχεδιαστεί και τι θα ψηφιστεί για να μπορέσουμε και εμείς να κάνουμε μια πιο επικοδομητική κουβέντα. Πάντως, από ό,τι φαίνεται, η ελληνική αστυνομία πάλι θα σηκώσει ένα πολύ μεγάλο μέρος αυτής της ευθύνης για να μπορέσουν να είναι και οι κάτοικοι της περιοχής σε συνθήκες ασφάλειας όπως και το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Τελικά θα συμβεί. Η πρώτη φυλακή υψίστης ασφαλείας στην Ελλάδα θα είναι αυτή του Δομοκού. Μετά τις εξαφανίσεις κρατουμένων όπως αυτή του Χριστόδουλου Ξηρού, δημιουργούνται για πρώτη φορά στη χώρα μας φυλακές υψίστης ασφαλείας στα πρότυπα αυτών των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, όπου θα κρατούνται επικίνδυνοι υπόδικοι, σκληροί κατάδικοι, αλλά και διωκόμενοι για τρομοκρατία. Σύμφωνα με το σχεδιασμό του Υπουργείου Δικαιοσύνης, ούτε άδειες δεν θα παίρνουν όσοι θα κρατούνται στις νέες φυλακές υψίστης ασφαλείας που θα ονομάζονται καταστήματα κράτησης τύπου Γ, με την πρώτη από αυτές να λειτουργεί άμεσα στο Δομοκό. Σε αυτές τις φυλακές θα κρατούνται υπόδικοι και κατάδικοι για βαριάς μορφής εγκληματική συμπεριφορά και βέβαια ιδιοκόμενοι με βάση τον αντιτρομοκρατικό νόμο. Σύμφωνα με απόλυτα διασταυρωμένες πληροφορίες που είδαν το φως της δημοσιότητας το Σαββατοκύριακο, οι μεταγωγές και οι μετακινήσεις θα γίνονται με ευθύνη της αστυνομίας που εκτός της εξωτερικής φρούρησης των φυλακών θα αναλάβει και ενέργειες εντός των σοφρονιστικών καταστημάτων. Όλα αυτά βέβαια μετά τις εξαφανίσεις καταδίκων και υποδίκων για τρομοκρατία όπως ο Ξηρός και ο Σακάς. Οι λεπτομέρειες που θα διέπουν τη λειτουργία των συγκεκριμένων φυλακών περιγράφονται σε νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης που θα δοθεί την επόμενη εβδομάδα σε δημόσια διαβούλευση. Σε αυτό αναφέρονται ρητά και οι ειδικές αυστηρές συνθήκες κάτω από τις οποίες θα κρατούνται στο εξής σε χωριστές φυλακές αλλά και σε διαφορετικά κελιά μέσα στα σοφρονιστικά καταστήματα, επικίνδυνοι υπόδικοι και κατάδικοι, διωκόμενοι για συμμετοχή σε εγκληματικές οργανώσεις και όσοι στασιάζουν οργανωμένα κατά τη διάρκεια της κράτησής τους. Υπάρχουν παρενέργειες και πολλές παραμετροποιήσεις, Γιώργο, σε αυτό το θέμα. Κυριότερο, όπως είπες πολύ σωστά, για το θέμα των αστυνομικών που μάλλον θα επιφορτιστούν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από όλη αυτή τη διαδικασία. Και θα μας διαλευκάνει λίγο το τοπίο όσο γνωρίζει ο κύριος Γεωργαντάς, ο πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων, ο Μουφθιώδας. Καλησπέρα και καλή Σαρακοστή, κύριε Γεωργαντά. Χρόνια σας πολλά και καλή Σαρακοστή. Κύριε Γεωργαντά, υπήρξε κλιμάκιο εδώ που έκανε έτσι να πούμε μια πρώτη αυτοψία για όλα αυτά τα οποία θα συμβούν. Πράγματι την Παρασκευή, την Πέμπτη ήρθε ένα κλιμάκιο και έγινε κάποια αυτοψία στον χώρο των φυλακών για να κάνουν κάποιες ενέργειες για να γίνουν υψίστης ασφαλείας. Κάτι που εμείς είχαμε εκφράσει τις αντιρρήσεις μας για αυτό το θέμα, δυστυχώς όμως δεν εισακούστηκαν οι προτάσεις μας, αλλά ούτε και οι αντιρρήσεις των πολιτών της Θεώτης που εκπροσωπούν αυτή τη στιγμή. Το κλιμάκιο ήταν της ελληνικής αστυνομίας ή του Υπουργείου Δικαιοσύνης, κύριε Γεργαντά? Ήταν μεικτό κλιμάκιο, αλλά το μπαλάκι το ρίξαν στην ελληνική αστυνομία για ακόμη μια φορά. Αλίμονο, αλίμονο. Ναι. Τι σημαίνουν όλα αυτά από τώρα? Από εδώ και πέρα τι γίνεται τώρα? Και τι θα υπάρξει εις βάρος σας, όλη αυτή η κατάσταση η οποία δρομολογείται τώρα, πώς εσάς θα σας επιβαρύνει? Και αν έχετε και κάποιες εγγυήσεις ότι σε υλικά, μέσα, προσωπικό, θα ενισχυθείτε? Κοιτάξτε κύριε, τα είχαμε πει και την προηγούμενη φορά. Εμείς είχαμε κάνει μια πρόταση από τη στιγμή που θα γίνουν οι φυλακές στο Δομοκό. Πρέπει να πάρουν και περιορισμένα αντίμετρα. Και αυτά τα αντίμετρα ήταν η αύξηση της δύναμης να έρθουν από την Αθήνα προσωπικό, δηλαδή με μεταθέσεις. Ζητάμε γύρω στα 200 άτομα και δυτικοτεχνική υποδομή. Και να γίνουν και κάποιες εργασίες στις φυλακές. Γνωρίζουμε ότι μέχρι τώρα η πολιτεία όταν υπόσχεται κάτι πράττει το 10%. Εάν ξαναγίνει πάλι αυτό, θα έχουμε σοβαρό πρόβλημα στην αστυνομία γενικότερα της Θεώτης, γιατί η αστυνομική διάρκεια της Θεώτης και με τη δύναμη που έχουμε τώρα θα αναγκαστούμε να περιφρούμε αυτές τις φυλακές. Δεν υπάρχει πρόβλεψη για όλο αυτό, κύριε Γεωργαντά, δηλαδή να υπάρχει μια σταθερή μονάδα ή σταθερές μονάδες για τις συγκεκριμένες φυλακές? Θα σας αποσπούν συνεχώς αυτό που μου λέτε?
Σας είπα ότι αν δεν υλοποιήσουν τις υποσχέσεις και αυτά που έχουμε ζητήσει εμείς, θεωρώ πως θα έχουμε τεράστιο πρόβλημα στην αστυνόμευση. Για να αστυνομευτούν αυτές οι φυλακές χρειάζεται πάνω από 150 άτομα με 200. Με μεταθέσεις από εκτός νόμου, έτσι, γιατί η δύναμη της θέσης δεν επαρκεί ούτε να αστυνομεύσει την πόλη της Λαμίας και γενικότερα τα επαρχιακά τμήματα. Είναι δυνατόν να φυλάμε και τις φυλακές. Θα υπάρξει τεράστιο πρόβλημα στην αστυνόμευση. Είχαμε πει όταν το ξανασυζητούσαμε, κύριε Γιωργαντά, ότι θα χρειαστεί τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το προσωπικό, το αστυνομικό τμήμα Δομοκού να γίνει σχεδόν υποδιεύθυνση, έτσι. Σαφώς, ναι. Να γίνει υποδιεύθυνση και να γίνει και τμήμα παγωγών εκεί. Οι συνθήκες εκεί στο Δομοκό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ δύσκολες και χρειάζεται δύναμη τεράστια. Χρειάζεται να γίνουν οικοτεχνική υποδομή στο κέντρο υγείας, να μπορεί να γίνει μια ιατρική μονάδα, ώστε να μπορεί να ανταπεξέρχεται σε τα πρώτα συμβάντα που θα παρουσιάσουν στις φυλακές. Χρειάζεται να γίνει κάποιο κτίριο κοντά στις φυλακές του Δομοκού, όχι όμως με στην πόλη όπως είναι τώρα το τμήμα του Δομοκού, ώστε να έχουμε άμεση πρόσβαση. Χρειάζεται να γίνει διαφορετικός τρόπος φύλαξης των φυλακών. Δυστυχώς η πολιτεία τα λάθη των άλλων τα πληρώνουν οι αστυνομικοί και θα μας βάλουν να φυλάμε και μέσα στις φυλακές από ό,τι κατάλαβα. Αυτό κατάλαβα και εγώ από αυτό που διαρρέεται τουλάχιστον τις προηγούμενες ημέρες και τα άρθρα τα οποία είχαμε στον τύπο, τα συγκεκριμένα η Καθημερινή είχε ένα εκτενές ρεπορτάζ το οποίο μιλούσε ούτε λίγο ούτε πολύ ότι εσείς τα αναλαμβάνετε όλα. Σαφώς, θα είναι η πρώτη φυλακή που θα τα αναλάβουμε όλα, γιατί σε άλλες φυλακές εντός των φυλακών υπάρχουν άλλοι συνάδελφοι που δεν ανήκουν σε εμάς, ανήκουν σε υπουργείο δικαιοσύνης που αναλαμβάνουν την προστασία δηλαδή των φυλακών. Τώρα μας φορτούν άλλο παράλογο ακόμα. Θεωρώ ότι η πολιτεία βοηθήσει πάει προς τη λάθος κατεύθυνση. Στο μεταξύ υπάρχει και άλλο πρόβλημα στις φυλακές αυτές τώρα αυτή τη στιγμή. Έτσι. Δεν ξέρω τι θα γίνουν οι συνάδελφοι αυτοί που είναι εξωτερική φρουρά. Θα τους διώξουν. Είναι δυνατόν τώρα να ξεκληρώσουν οικογένειες και να φύγουν από εδώ οι άνθρωποι αυτοί. Κάτι πρέπει να γίνει και με αυτούς, έτσι. Κύριε Γιωργαντά, το ζήτημα είναι να μην εκτεθείτε κι εσείς, ενώ ως αστυνομικοί, ως υπάλληλοι εξωτερικής φρουράς, τι μπορεί να γίνει. Γιατί αυτό είναι οριστικοποιημένο, έχει κλειδώσει το θέμα του Δομοκού. Το θέμα είναι να μπορέσετε να προστατεύσετε τη δουλειά σας και την ζωή σας πάνω απ' όλα, έτσι, γιατί μιλάμε για βαρυπινίτες. Για να γίνει αυτό που λέτε, πρέπει η πολιτεία να στείλει μεγάλη δύναμη μεταθέσεις εκτός του νομού και με κατάλληλη οικολογικοτεχνική υποδομή. Αυτή τη στιγμή η αστυνομική δραστηριότητα δεν μπορεί να φυλάξει φυλακές με αυτή τη δύναμη, αλλά ούτε και η οικολογικοτεχνική υποδομή που διαθέτει δεν μπορεί να κάνει σωστή φύλαξη των ποινικών αυτών κρατουμένων, οι οποίοι θα είναι, γνωρίζετε τι κρατουμένοι θα είναι, έτσι. Είναι πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή. Και όχι μόνο αυτό, είπαμε, πρέπει και μέσα στις φυλακές να γίνει μια υγειονομική μονάδα για τις πρώτες βοήθειες με κατάλληλα μηχανήματα όπως ένα ακτινολογικό, μια μικρή χειρουργική μονάδα, ώστε μην χρειάζεται να μεταφέρονται οι κρατούμενοι. Και θα έλεγα να γίνει και μια μικρή αίθουσα δικαστηρίων, ώστε αυτοί οι άνθρωποι όταν γίνεται η δίκη. Αυτό θα σας ρωτούσα τώρα, κύριε Γιωργαντά. Είχαμε μιλήσει στο παρελθόν και για την δικαστική αίθουσα που ίσως να είναι απαραίτητη. Είναι σαφώς απαραίτητο γιατί δεν μπορούν να μεταφέρονται κάθε λίγο και λιγάκι οι κρατούμενοι στην Αθήνα. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Είχαμε έναν κρατούμενο, δεν θέλω να πω το όνομά του, που μεταφέρθηκε μέσα σε μια εβδομάδα τρεις φορές πάνω κάτω στην Αθήνα. Με ό,τι αποτέλεσμα συνεπάγεται για κινδύνους για πάντρες, έτσι. Και τεράστια κονδύλια που ξοδεύει το ελληνικό κράτος για αυτή τη μεταφορά. Τι να πούμε. Είναι σαφώς ότι πρέπει να γίνει και εκεί έδρα δικαστηρίου. Ποιος να το καταλάβει αυτό, κάποιος θα πρέπει να το καταλάβει κάποια στιγμή αυτό, διότι έτσι όπως σχεδιάζουν, το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, θα το ξαναπούμε τώρα και θα γίνουμε πιθανότητα και κουραστικοί στον κόσμο, ότι τα κόστη για τη μεταφορά είναι τεράστια. Ένας από αυτούς, μάλιστα σύμφωνα με το ρεπορτάζ το οποίο έχουμε και εμείς, λέγεται ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα παίρνουν ουσιαστικά ποτέ άδειες. Αντιλαμβανόμαστε όλοι γιατί κακοποιούς μιλάμε. Μιλάμε για κακοποιούς υψής της επικινδυνότητας που θα πρέπει, εφόσον θα τους κόψουν πλέον και τις άδειες με όλα αυτά τα οποία έγιναν το προηγούμενο χρονικό διάστημα με τον Χριστόδουλο Ξηρό αλλά και με το ΣΑΚΑ που τους έδιναν άδειες και εσείς τους πιάνατε δηλαδή, τους δίνατε στην ελληνική δικαιοσύνη και από εκεί μετά με όποιες διαδικασίες που είναι γνωστές και τις έχουν αναφέρει και οι υπόλοιποι συνάδελφοι τους χάνουμε κάποια στιγμή. Από εδώ και πέρα λοιπόν έχετε να κάνετε συνέχεια με τέτοιους ανθρώπους. Δυστυχώς ένα διάτρωτο σύστημα της πολιτείας φέρνει την αστυνομία να το διορθώσει. Εμείς κοιτάξτε να δείτε, από τη στιγμή που θα διαταχθούμε θα πράξουμε το καθήκον μας στο ακέραιο.
Εάν γίνουν σωστά όλα αυτά, με την κατάλληλη δομή, κατάλληλη οικοτεχνική υποδομή, δεν θα έχουμε πρόβλημα σε αυτές τις φυλακές, αλλά η πολιτεία πάντα τάζει ότι θα γίνει το τέλειο και από αυτά το 10% μόνο υλοποιεί. Ξέρετε τι πραγματικά φοβάμαι, ξέρετε τι φοβάμαι, κύριε Γιωργαντά, ότι ακόμα και αν τα κάνεις όλα τέλεια, λόγω της γεωμορφολογίας της περιοχής που βρίσκονται οι φυλακές, πάλι θα υπάρχουν προβλήματα. Δηλαδή, ακόμα και αν τα κάνεις όλα τέλεια, θα σταματήσει να χιονίζει ανεβαίνοντας το Δομοκό? Θα σταματήσεις να έχεις μοναδικές οδούς διαφυγής, έτσι όπως είναι το συγκεκριμένο οδικό δίκτυο? Θα αλλάξουν οι καιρικές συνθήκες στην περιοχή? Όχι, και στο έγγραφο που κάναμε εμείς και μιλήσαμε και πάλι με εσάς στο σταθμό. Όλα τέλεια να τα κάνει η ελληνική κυβέρνηση σε σχέση με αυτό. Υπάρχουν πράγματα που δεν αλλάζουν. Δυστυχώς ο Θεός κάνει πράγματα που δεν μπορούμε να τα υπολογίσουμε εμείς, έτσι. Ακριβώς. Έχουμε πει ότι οι φυλακές είναι ακατάλληλες αυτές από πλευράς καιρικών συνθηκών. Δυστυχώς δεν σας ακούστηκαμε και σε αυτό. Το δυσάρεστο είναι ότι μας φορτώνουν φυλακές, ενώ θα μπορούσαν να φορτώνουν τη φτιότητα με υπηρεσίες άλλου βεληνικούς και άλλης σημασίας. Γινόμαστε δυστυχώς εδώ πέρα το αποπέδι. Έχει δίκιο ο Γιάννης, ανοίγει αυτή η κουβέντα τώρα. Παίρνουν τις υπηρεσίες, παίρνουν το στρατό, παίρνουν τον ΟΑΕ. Τελευταία στιγμή καταφέραμε και μαζέψαμε τα τουριστικά, που είναι και η αιχμή του δόρατος της ανάπτυξης μιας περιοχής. Τώρα ξανά φυλακές. Δεν πανηγυρίζει κανένας γι' αυτό. Δεν βγήκε κανένας βουλευτής να πει θα επιδιώξω να μείνουν εδώ οι φυλακές ψήσης ασφαλείας, κύριε Γιωργαντά. Και ξέρετε τι φοβάμαι, κύριε Γιωργαντά? Ότι κάθε φορά που σηκώνουμε ένα θέμα, τις επόμενες μέρες βλέπουμε κάποιες σχετικές ερωτήσεις. Αυτό το θέμα που περιμένουμε, γιατί δεν είμαστε σίγουροι ακόμα ότι θα έρθει το συγκεκριμένο κατάστημα τύπου Γ, όπως το λέει το Υπουργείο Δικαιοσύνης εδώ. Τώρα, δεν έχουμε δει ακόμα καμιά κίνηση. Να βγουν και να ζητήσουν διευκρινήσεις οι βουλευτές, έτσι, αν ισχύει αυτό. Ούτε ερωτήσεις, ούτε επερωτήσεις, ούτε τίποτα. Δυστυχώς οι πολιτικοί άρχοντες του τόπου μας και οι πολιτιακοί το έχουν περάσει εξ απαλώνων ήχων. Δεν έχουν καταλάβει τους κινδύνους που εγκυμονεί οι φυλακές υψηλής ασφαλείας στο Δομοκό. Παρόλο το έγγραφο που σας κοινοποιήσαμε σε όλους, δεν έχουν κάνει καμία κίνηση. Ευελπιστώ αυτές τις μέρες κάτι να δούμε. Δυστυχώς εμείς έχουμε τον κόνο του κινδύνου εδώ και αρκετό καιρό. Για να καταλάβω, αλλά κύριε Γιωργαντά, τους έχετε ενημερώσει? Σαφώς, βέβαια, με έγγραφο. Έχετε στείλει έγγραφα στους βουλευτές? Βεβαίως. Βεβαίως, και με έγγραφο το που είχαμε κοινοποιήσει και στο αρχηγείο μας και στους βουλευτές ήταν κοινοποιημένο. Μάλιστα. Δυστυχώς. Κάποιους άλλους στόχους έχουν αυτοί πίσω στο μυαλό τους. Ξέρετε και τι θέλω να πω. Είναι, αν καταφέρουν και φέρουν 200 άτομα στη φτιότητα, θα ικανοποιήσουν και την πελατειακή σου σχέση. Καταλάβετε τι θέλω να πω. Θα αλλάξουνε. Α, μπράβο. Πολύ ωραία το λέτε. Πάντως τα χιλιόμετρα για να κατεβαίνουν στην Αθήνα στα δικαστήρια που έχουν όλοι αυτοί που θα έρθουν εδώ δεν αλλάζουν. Σαφώς βέβαια δεν αλλάζουν. Οι απαραίτητες αστυνομικές δυνάμεις που θα συνοδεύουν έναν τέτοιο κρατούμενο δεν αλλάζουν, είναι δεδομένες. Ούτε οι δυνάμεις, ούτε τα έξοδα για το ελληνικό κράτος. Έτσι, μπράβο. Τα καύσιμα, τα οχήματα, τα αυτοκίνητα, οι φθορές, η πιθανική κίνηση. Μια μεταγωγή ενός τέτοιου κρατουμένου στην Αθήνα είναι 5.000 ευρώ να πάει και να έρθει. Σε έξοδο. Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Το είπατε πολύ ωραία, κύριε Γιωργαντά. Υπάρχει μια εκλογική πελατεία που μπορεί να έρθει εδώ να υπηρετήσει. Δεν το θεωρούμε κακό ως προς την δουλειά και την εξυπηρέτηση ίσως λαμιωτών, αλλά πώς λειτουργούν τα πολιτικά πρόσωπα. Εμάς είναι συνάδελφοί μας και θέλουμε να πει συνάδελφοί μας. Δεν μπαίνω στη λογική αυτή των συναδέλφων σας. Στην πολιτική λογική προσπαθώ να μπω, έτσι. Στην πολιτική λογική ότι δεν μιλήσαν μέχρι τώρα, άρα κάτι έχουν στο μυαλό τους. Μάλιστα. Και δεν σας έχουν απαντήσει καθόλου στο έγγραφο, έτσι. Σαφώς, όχι, δεν έχουμε καμία απάντηση, δεν κάνει καμία ενέργεια. Δεν θέλουμε να μας απαντήσουν. Δεν είναι κάποια ενέργεια να κάνουν στο υπουργείο να μην γίνουν αυτές οι φυλακές εδώ. Δυστυχώς δεν έγινε τίποτα. Δεν είναι κανένα γύρο. Κάντε ένα κόπο να μας στείλετε το έγγραφο αύριο, κύριε Γιωργαντά, να το έχουμε κι εμείς, για να ξέρουμε γιατί ακριβώς είναι ενημερωμένοι οι βουλευτές της περιοχής. Σαφώς, σας το στείλω. Θα ήθελα όμως πρωτού κλείσουμε να πω κάτι. Θα ήθελα να πω στους συναδέλφους μας και στην πολιτεία, αυτές τις μέρες πρωτού γίνουν οι φυλακές είναι πολύ πονηρές. Πρέπει να προσέξουμε όλοι, ναι, στις μεταγωγές, μην αντιμετωπίσουμε κινδύνους που ελεγχεύουν για την απόδραση κρατουμένων. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και η πολιτεία να φροντίζει να διασφαλίσει πρώτα τον εργαζόμενο και μετά τον φυλακιζόμενο, έτσι. Σωστά τα λέτε εσείς. Μάλιστα.
Λοιπόν, κύριε Γιωργαντά, σας ευχαριστούμε. Περιμένουμε και το έγγραφό σας, γιατί δεν πανηγυρίζει κανένας, δεν είναι κανένα κολυμβητήριο, κανένα γυμναστήριο, κάτι τέτοιο έτσι να βγουν όλοι μπροστά και να λένε εγώ το έκανα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε, κύριε Γιωργαντά. Και εγώ, γιατί. Καλό σας βράδυ. Ωραία τα είπε ο κύριος Γιωργαντάς. Πολύ ωραία τα είπε. Σωστά μάλλον. Και, το έβαλε και στη σωστή θέση το θέμα, ότι πιθανότατα αν χρειαστεί κάποιο προσωπικό να έρθει εδώ, κάποιοι θα αρχίσουν να κάνουν πάλι πολιτικές κινήσεις. Εγώ τον μετέθεσα, εγώ θα σε μεταθέσω, εγώ θα σε φέρω. Γιατί προφανώς και υπάρχει προσωπικό αστυνομικό κυρίως, αλλά και των άλλων σωμάτων ασφαλείας που βρίσκεται μακριά από την περιοχή, και θα χρειαστεί κάποια παρέμβαση, όπως γίνεται συνήθως, για να έρθει πιο κοντά στην περιοχή του. Και δεν έχουμε τίποτα με το υπαλληλικό προσωπικό. Όχι, σε κάθε περίπτωση, αλλά τη λογική είπαμε των πολιτικών. Μα το είπες πολύ σωστά και εσύ, Γιάννη. Δεν είναι να πανηγυρίζεις που έρχεται η φυλακή εδώ. Ή δεν κάνεις και κάτι να διευκρινίσεις αν όντως συμβαίνει αυτό και τι μπορείς να κάνεις να το αποτρέψεις. Και το ακόμα πιο ύποπτο. Δεν αποτρέπουν αυτό. Ακριβώς, και έχουν ενημερωθεί εγγράφως για όλα αυτά τα οποία θα συμβούν και δεν έχει τοποθετηθεί κανένας. Γιατί γίναμε μάλλον ο σκουπιδότοπος εδώ πέρα με τις φυλακές. Αυτή είναι η αλήθεια και ας μην θέλουν κάποιοι να το παραδεχθούν. Λοιπόν, Γιώργο, να πάμε επιτέλους σε κάποια καλή είδηση για τη Λάρκο, την οποία μετέδωσε και χθες και έχει να κάνει με το φθηνό ρεύμα που... Ας ελπίσουμε ότι δεν είναι προεκλογικό κι αυτό. Διότι υπήρξε ανακοίνωση από το Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΗ μετά από πρόταση της κυβέρνησης, η οποία υπογράφεται και από συναρμόδιους υπουργούς, ότι θα μειωθεί το τιμολόγιο του ρεύματος στις μεγάλες βιομηχανίες. Μιλάμε δηλαδή για τη Λάρκο, για το αλουμίνιο της Ελλάδος, αλλά αυτό που ενδιαφέρει κυρίως την περιοχή είναι ότι θα υπάρξει ένα κέρδος από την ενέργεια σε ό,τι αφορά το εργοστάσιο της Λάρκο περί τα 18 με 20 εκατομμύρια το χρόνο. Έτσι. Αυτό αν συνυπολογίσουμε και την επιστροφή του ΦΠΑ και την καινούργια μονάδα που θα ακούσετε να μας περιγράφει ο πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων της Λάρκο, ο κύριος Ανδρέας Κορέτζελος, τότε μιλάμε για ένα τελείως διαφορετικό σχέδιο μιας βιομηχανίας η οποία όχι μόνο μπορεί να λειτουργήσει και να έχει έσοδα και να στηρίξει την προβληματική ελληνική οικονομία, αλλά να γίνει και από τις εχμές του δόρατος της ανάπτυξης συνολικά και για την ευρύτερη περιοχή. Και επειδή στην Ευρώπη των περιφερειών τούτη η βιομηχανία, η Λάρκο, είναι σε αυτή την περιφέρεια, νομίζω ότι θα πρέπει να πάρουμε πόντους και από εκεί στο θέμα της ανάπτυξης. Επιτέλους φθηνό ρεύμα για τη Λάρκο. Αν και ακόμη δεν έχουν αποτυπωθεί τα αποτελέσματα από την απόφαση της ΔΕΗ να μειώσει το κόστος του ρεύματος για τις μεγάλες επιχειρήσεις, όλες οι εκτιμήσεις συγκλίνουν στην κατεύθυνση ότι και μόνο το γεγονός ότι περιλαμβάνεται μέσα σε αυτές η Λάρκο πρόκειται για μια εξέλιξη η οποία θα επιδράσει θετικά στην πορεία της βιομηχανίας. Δηλαδή, μιλάμε περίπου για 20 εκατομμύρια ευρώ μείωση του κόστους ενέργειας για την εταιρεία. Η Λάρκο και το αλουμίνιο της Ελλάδας ήταν οι δύο ενεργοβόρες βιομηχανίες οι οποίες ζητούσαν μείωση του κόστους της ενέργειας με μείωση τιμολογίου. Μέχρι χθες το βράδυ δεν είχαν βγει οι σχετικοί πίνακες για να προκύπτει με σαφήνεια το κόστος, αλλά ούτε και είχαμε και κάποιο σχόλιο από τις συγκεκριμένες βιομηχανίες για την απόφαση της Γενικής Συνέλευσης της ΔΕΗ, μέσα από το οποίο θα υπήρχε μια αποτίμηση της συγκεκριμένης απόφασης. Ωστόσο, με βάση τις εκτιμήσεις οικονομικών κύκλων, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά τη Λάρκο, η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης της ΔΕΗ με εισήγηση του Δημοσίου ως βασικού μετόχου της ΔΕΗ θα έχει μια ελάφρυνση σε ό,τι αφορά το κόστος λειτουργίας της επιχείρησης που μπορεί να αγγίξει και τα 20 εκατομμύρια το χρόνο. Πρόκειται για μια σημαντικότατη ελάφρυνση σε ό,τι αφορά το κόστος, χωρίς ακόμα να έχει γίνει γνωστό βέβαια αν υπήρχαν και άλλα περιθώρια για μείωση. Προκειμένου να καταλήξει στην απόφαση αυτή, ο μέτοχος της Λάρκο, δηλαδή η ΔΕΗ, αξιολόγησε τις έκτακτες συνθήκες που επικρατούν στην ελληνική οικονομία και τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν οι βιομηχανίες και ιδιαίτερα οι ενεργοβόρες. Όπως τονίζεται σχετικά, η απόφαση για την έκπτωση στο τιμολόγιο ελήφθη λαμβάνοντας υπόψη ότι οι βιομηχανίες, ιδίως οι ενεργοβόρες, αποτελούν κρίσιμο τμήμα του παραγωγικού δυναμικού της χώρας. Τώρα, βέβαια, γιατί όλα αυτά δεν είχαν γίνει νωρίτερα, είναι ένα άλλο ερώτημα. Επίσης, σύμφωνα με τη ΔΕΗ, για να πετύχει η προσπάθεια σταθεροποίησης, ανάκαμψης και βιώσιμης ανάπτυξης της χώρας, αναγκαία προϋπόθεση αποτελούσε η βιωσιμότητα και η ανταγωνιστικότητα των επιχειρήσεων και η διασφάλιση και η ενίσχυση των θέσεων εργασίας. Διαφορετικά, ούτε λίγο ούτε πολύ ήταν στον αέρα η προσπάθεια εξόδου από την κρίση, με επιπτώσεις για το σύνολο της οικονομίας αλλά και για την ίδια τη ΔΕΗ, που θα πληγεί από την περαιτέρω παράταση της ύφεσης, τη μειωμένη ζήτηση, την έλλειψη ρευστότητας και τις αυξημένες επισφάλειες.
σε απλά ελληνικά για να καταλαβαίνει ο παππούς και η γιαγιά στο χωριό, μία από τις μεγαλύτερες, αν όχι η μεγαλύτερη βιομηχανία της Ελλάδας, κατάφερε να πάρει φτηνό ρεύμα. Που σημαίνει αμέσως ότι τα οικονομικά της βελτιώνονται σχετικά. Πληροφορηθήκαμε μία απόφαση του ελληνικού δημοσίου για τη μείωση του τιμολογίου της ΔΕΗ στη Λάρκο, το οποίο έτσι χοντρικά μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή με κάποιους υπολογισμούς που κάναμε εμείς εργαζόμενοι και κάποια στελέχη της εταιρείας, θα πάει γύρω στα 52 ευρώ η μεγαβατόρα. Μαζί με το αλουμίνιο της Ελλάδος. Δηλαδή πρέπει να είναι γύρω στα 20 ευρώ πιο κάτω από το ό,τι πληρώναμε μέχρι σήμερα. Βέβαια η εταιρεία μας θα έχει κάποια ωφέλη, που είναι ένα πρώτο θετικό βήμα για τη βιωσιμότητα της εταιρείας, γιατί οι εργαζόμενοι, και εδώ έχω να σας πω μια ευχάριστη, ας πούμε, για την εταιρεία εξέλιξη, όλη η βιομηχανική αναδιάρθρωση που βγάλαμε, εργαζόμενοι και στελέχη της εταιρείας, σιγά σιγά μπαίνουν σε προγραμματισμό και θα δείτε σε εύλογο χρονικό διάστημα πόσο η εταιρεία αυτή μπορεί να ανακάψει. Μιλάμε για μια ξέχωρη μονάδα που θα γίνει για τη συσσόρευση σκολών και θα γίνει η μονάδα αυτή μέσω προγραμμάτων δικών μας με εκταμίευση μέσα από την εταιρεία. Ήδη έχουμε αρχίσει κάποια πειράματα και κάποιες μελέτες, το οποίο σε 2 με 3 χρόνια θα αφήσει 160 εκατομμύρια στην εταιρεία. Θα γίνει ένα νέο τμήμα μέσω της αναδιάρθρωσης από τους εργαζόμενους και τα στελέχη της εταιρείας. Αυτό σας είπα και αυτό φωνάζαμε και στην πολιτική ηγεσία, ότι με 2-3 εκατομμύρια ευρώ που θα βγει από το ταμείο της εταιρείας αυτή τη στιγμή, θα μπορούμε να κάνουμε μία καινούργια μονάδα που θα συσσωρεύσουμε όλες τις σκόνες, αλλά και αυτές τις σκόνες που υπάρχουν στο βουνό, με αποτέλεσμα αυτά να αποτελέσουν, γιατί έχουν περιεκτικότητες νικελίου μέσα, σε χρονικό διάστημα 2-3 ετών 160 εκατομμύρια για την εταιρεία. Αφήσετε να σας ξεφύγει. Fiat EcoBonus στις εκδόσεις Twin Air 500 και 500L με τριπλό όφελος απόσυρσης. Η εμπειρία 40 χρόνων στον χώρο της μετακόμισης και μεταφοράς και πάνω από 5.000 μετακομίσεις στο όνομά μας έχει γίνει συνώνυμο της υπευθυνότητας. Όλα αυτά τα χρόνια, με το έμπειρο προσωπικό μας, τα σύγχρονα αυτοκίνητα, γερανούς, ανυψωτικά μηχανήματα, καταφέραμε να είμαστε εμείς οι ειδικοί που θα σας εξυπηρετήσουν σε όλη την Ελλάδα. Η εταιρεία μας προσφέρει δωρεάν αμπαλάζ, μοντάρισμα, ξεμοντάρισμα όλων των επίπλων. Διαθέτουμε επίσης ανυψωτικά μηχανήματα στο 12ο όροφο, μοναδικά στην πόλη μας. Αλφα Μεταφορική. Αναλαμβάνουμε την μετακόμισή σας από το Α έως το Ω. Πετρέλαιο. Τέλος. Τώρα, για μέγιστη απόδοση και χαμηλή κατανάλωση στη θέρμανση, επισκεφτείτε τα καταστήματα Καβαδία. Εξοπλιστείτε με ενεργειακά τζάκια, λέβητες και σόμπες πέλετη ξύλου, θερμοπομπούς, κλιματιστικά και όλες τις λύσεις για οικονομία στη θέρμανση. Βρείτε τώρα αυτό που σας ταιριάζει και γλιτώστε από τα περιττά έξοδα. Σε εμάς θα βρείτε μπριγκέτα και πέλετ. Καταστήματα Καβαδία στη Λαμία. Ποιότητα και οικονομία για μια ζωή. Τώρα, στην Expert Καβαδίας για 10 ημέρες, χαρίζουμε το ΦΠΑ σε όλα μας τα είδη. Φέτος στις γιορτές όλοι μπορούν να κάνουν αγορές. Στις δύσκολες στιγμές, ο φίλος σου. Στις όμορφες στιγμές, ο φίλος σου. Σε κάθε στιγμή, ο φίλος σου. Φρέσκο γάλα Λαμί, ο φίλος σου. Το γάλα Λαμίας σε νέα συσκευασία. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ίδια γεύση και ποιότητα, τώρα με νέο πρόσωπο και όνομα. Φρέσκο γάλα Λαμί. Ζητήστε το με το νέο του όνομα. Από τη βιομηχανία Γάλακτος Λαμίας. Ξεκίνησαν οι μεγάλες εκπτώσεις. Πού? Στο κατάστημα επίπλων Πλάτων Καραθανάση. Τα 2 χρόνια λειτουργίας μας και προσφέρουμε στους πελάτες μας από 30 έως 50%. Εσείς ψάχνετε ακόμα καλύτερες εκπτώσεις? Πλάτων Καραθανάσης, στη Λίδος και Μεγάλη Βρύση 2. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2231 037 481. Στο top των φωτοβολταϊκών, Top Energy. Η κορυφαία εταιρεία φωτοβολταϊκών συστημάτων για ολοκληρωμένες λύσεις. Πιστοποιημένες εγκαταστάσεις και ως 100% χρηματοδότηση. Top Energy. Αδελφία Λαφροπάτη, Σπαθούλα Ζήσιμος. Μέλος του ομίλου ΣΠΑΛ.
Επιστροφή στο Δελτίο Ειδήσεων. Θα πάμε στο κλίμα των ημερών. Με αποκορύφωμα βεβαίως σήμερα την καθαρά Δευτέρα, παρά τις άσχημες καιρικές συνθήκες. Κάποιες εκδηλώσεις αναβλήθηκαν, κάποιες έγιναν σε στεγασμένους χώρους. Πριν δούμε αναλυτικά όλη την σαρακοστιανή, θα πω εγώ, επικαιρότητα, Γιώργο, θα πάμε λίγο και θα μεταφερθούμε στον Άγιο Σεραφείμ. Καθώς, και εκεί τέτοια επικαιρότητα έχει, απλά έχει και πολιτικά μηνύματα. Και πολιτικά μηνύματα από τον κύριο Αντωνίου, ο οποίος κάθε χρόνο τέτοια ημέρα ξεχωρίζει με την μεγάλη σε έκταση λαγάνα, αλλά και 145 κιλά φέτος. Κύριε Αντωνίου, καλησπέρα και καλή Σαρακοστή. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε, καλή, κύριε Αντωνίου, πώς είστε? Μια χαρά. Σας ακούμε. Δώστε μας τώρα τα μηνύματα με τη λαγάνα την καινούργια. Δεν σας άκουσα. Τα μηνύματα, λέω, στείλατε μήνυμα στους 300 της Βουλής. Αυτό δεν είναι κάτι καινούργιο, κύριε Στεριόπουλε. Από χρόνια αυτό ήτανε. Δεν υπάρχει θέμα. Κάποτε ο Άκης ο Στοχαντζόπουλος με τον Παπαγεωργόπουλο, αυτή είναι ο τελευταίος τροχός της αμάξης. Όλοι δικαζότανε πριν βγουν στα δικαστήρια, τους απαλλάσσαν με βουλεύματα. Τώρα τι περιμένετε? Κύριε... Περιμένουμε να δούμε αυτό ακριβώς. Τι λέει πάνω η λαγάνα φέτος? Η λαγάνα με την χορήγηση που μας έκανε η Μίγη Τσεκούρα, και εγώ με την κούρα σήμαμε κάτι παιδιά εδώ δικά μου. Λοιπόν, τη φτιάσαμε τη λαγάνα, να στείλουμε ένα μήνυμα. Αλλά φωνή μου όντως εντερήμω, νομίζω. Βουλή λέει εκεί ναός Κλεψιάς και Λαμογιάς. Βουλή, ναός Κλεψιάς και Λαμογιάς. Κύριε Αντωνίου, εσείς που είστε καθημερινά ένας βιοπαλαιστής, ο οποίος προσπαθεί να συντηρήσει, όπως και όλοι οι υπόλοιποι, την οικογένειά του και τους δικούς του ανθρώπους, τι έχετε εισπράξει από τον τρόπο με τον οποίο χειρίζεται τους επαγγελματίες η κυβέρνηση? Το μήνυμα το δικό σας, εκτός από αυτό που γράφει η λαγάνα σας πάνω, ποιο είναι? Κοίταξε, δεν υπάρχει πιο αισχρό από εμάς. Όχι εμάς μόνο τους επαγγελματίες, όλο τον κόσμο δεν έχουν καταστρέψει. Μόνο τους εαυτούς τους κοιτάνε. Μόνο τους εαυτούς τους. Και σε αυτό νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε συμβάλει κι εμείς. Τι εννοείται έχουμε συμβάλει κι εμείς? Ναι, γιατί για να τους βγάζουμε, για να πηγαίνουν στη Βουλή, εμείς δεν συμβάλλουμε για να τους πηγαίνουν εκεί. Φαντάζομαι όμως ότι εμείς δεν τους βγάλαμε και τους στείλαμε στη Βουλή για να κάνουν αυτά που κάνουν. Όχι, δα. Εμείς τους βγάλαμε για να μας προσέξουν εμάς, για να μπορέσουμε και να σταθούμε και σαν Ελλάδα όλοι μας. Αλλά αυτοί δεν έχουν το Θεό. Μάλλον μας είπαν ψέματα, κύριε Αντωνίου. Τα ψέματα τα έχουν συγκυθισμένα. Αυτοί δεν έχουν συγκυθίσει ποτέ να λένε αλήθειες. Έτσι είναι. Οι κυβερνήσεις αλλάζουν, τα ψέματα παραμένουν, κύριε Αντωνίου. Καθημερινά, επέτρεψέ μου, Γιάννη, καθημερινά, κύριε Αντωνίου, έρχεστε σε επαφή με κόσμο. Όχι μόνο με τους πελάτες σας, περνάνε, αν είναι κάτι που δεν μπορεί να σταματήσει ποτέ να ψωνίζει ο Έλληνας, είναι το ψωμί για το τραπέζι του. Τι σας λέει ο κόσμος που έρχεται εκεί? Κι όμως στο ψωμί υπάρχει κρίση. Φανταστείτε τα άλλα επαγγέλματα. Καταλαβαίνετε τι γίνεται από εκεί και πέρα. Ο κόσμος τι σας λέει, κύριε Αντωνίου? Δεν σας άκουσα. Ο κόσμος, λέω, που έρχεται στο κατάστημά σας, τι σας λέει? Τι μας λέει, οι 8 στους 10 λέει, περιμένουν πότε θα πάρουν το μισθό ο παππούς και η γιαγιά. Ο παππούς και η γιαγιά, ε. Μπράβο, να τα ακούσουν οι βουλευτές. Αυτοί που στηρίζουν την ελληνική οικονομία ουσιαστικά. Κάποτε τους παππούδες και τις γιαγιάδες τους πηγαίναμε στα γεροκομεία. Τώρα τους κρατάμε, θέλουμε δεν θέλουμε στο σπίτι. Γιατί αυτοί μας συντηρούν. Πείτε μου κάτι, κύριε Αντωνίου, υπάρχει κόσμος που έρχεται και παίρνει βερεσέ ψωμί και σου λέει γράφτο? Τα μπλοκάκια έχουν αρχίσει πριν από καιρό, όχι τώρα, πριν από καιρό. Μάλιστα. Βερεσέ και στο ψωμί, λοιπόν. Βερεσέ και στο ψωμί, μάλιστα. Κύριε Αντωνίου, σας ευχαριστούμε. Καλή Σαρακοστή σας ευχόμαστε. Να είστε καλά, καλή Σαρακοστή σε όλους, σε εσάς, στο κανάλι σας και σε όλο τον κόσμο. Και καλή φώτιση στα πολιτικά μυαλά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε, κύριε Αντωνίου. Η φώτιση σε αυτούς είναι πώς θα μας πει. Στείλτε τους από ένα κομμάτι από τη λαγάνα, έστω ταχυδρομικός. Ένα μικρό κομματάκι από τη λαγάνα, γιατί αυτοί έχουν και μια μεγάλη φωτογραφία της λαγάνας, για να βλέπουν το μήνυμα, κύριε Αντωνίου. Θα σας συμφέρω αύριο το πρωί. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, καλό βράδυ, Γιώργο Στεριόπουλε, μάρτης γδάρτης και επαληθεύτηκε.
για τη σημερινή μέρα. Δυστυχώς επιβεβαιώθηκαν οι καιρικές συνθήκες, η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Θα ξεκινήσουμε από τα κούλουμα της Λαμίας σήμερα, τα οποία πρέπει να πω ότι γίναν με τεμποδίων. Τα περισσότερα ίσως και να μην έγιναν λόγω των καιρικών συνθήκων. Στεγασμένοι κάποιοι χώροι. Έτσι, έτσι. Στεγασμένοι κάποιοι χώροι και ο Νεομαγνησιώτικος γάμος, όπου εκεί δεν μπορούσε, είτε Μέρκελ λεγόταν είτε καιρικά φαινόμενα, έγινε ο Νεομαγνησιώτικος γάμος στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Λαμιών στην Οδό Λεωνίδου. Υπήρχε πρόβλεψη σε πολλές εκδηλώσεις να είναι διαθέσιμοι στεγασμένοι χώροι, όπως πολύ σωστά είπες Γιάννη, προκειμένου να διεξαχθούν εκεί οι καρναβαλικές εκδηλώσεις, είτε είχαν σχέση με τα κούλουμα, είτε με κάποιες άλλες εκδηλώσεις, όπως ήταν ο Νεομαγνησιώτικος γάμος, ο Βλάχικος γάμος στη Θήβα, που επίσης λόγω βροχής έγινε εντός. Αλλά το σημαντικό είναι ότι είχαν την πρόβλεψη, υπήρξε πρόβλεψη, έτσι ώστε να μην σταματήσει η γιορτή και να συνεχιστεί για να το ευχαριστηθεί και ο κόσμος, που δυστυχώς για αυτούς υπήρχε βροχή. Ευτυχώς όμως στο τέλος απόλαυσαν πραγματικά όλες αυτές τις εκδηλώσεις. Η κακοκαιρία ματέωσε τα σχέδια των Λαμιωτών αλλά και των επισκεπτών για το πέταγμα του Χαρταετού, αφού φέτος δεν ανέμισε ούτε ένας στον χειμερινό φθιωτικό ουρανό. Δυστυχώς, το κρύο και η βροχή απέτρεψε τους δημότες να πετάξουν τον Χαρταετό σε διάφορα μέρη της Λαμίας. Δυστυχώς, οι προβλέψεις της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας δεν έπεσαν έξω και έχουμε βροχή με κούλουμα. Βρισκόμαστε στο γήπεδο κοντά στο κάστρο της Λαμίας, εδώ όπου αποτελεί πόλο έλξης κάθε καθαρά Δευτέρα για μικρούς και μεγάλους για το πέταγμα του Χαρταετού. Όπως μπορείτε να δείτε, η ώρα είναι 12 το μεσημέρι και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει ούτε ένα άτομο για να πετάξει τον Χαρταετό λόγω των καιρικών συνθήκων. Τα κούλουμα σε αρκετές συνοικίες της Λαμίας αναβλήθηκαν, ενώ κάποιοι σύλλογοι τα πραγματοποίησαν σε κλειστό όμως χώρο. Ακριβώς. Δυστυχώς σε αρκετά δημοτικά διαμερίσματα ακυρωθήκαν τα προγραμματισμένα κούλουμα λόγω καιρικών συνθήκων. Σε κάποιες συνοικίες αυτή τη στιγμή εξελίσσονται τα κούλουμα, όπως Αγίος Θεοδόρος, στη Ροδίτσα. Στο δημοτικό διαμέρισμα στο Καλαμάκι θα πραγματοποιηθούν τα κούλουμα, όπως επίσης στο Σκαμνό, στην Ήτη, στην Παύλιανη. Η επικοινωνία που είχα μαζί τους θα προγραμματιστούν και θα εξελιχθούν τα κούλουμα κανονικά σε κλειστούς χώρους. Ξέρεση δεν αποτέλεσε και ο Νεομαγνησιώτικος γάμος, όπου λόγω καιρικών φαινομένων πραγματοποιήθηκε στο πολιτιστικό κέντρο του Δήμου Λαμιών στην Οδό Λεωνίδου. Σε κάθε περίπτωση, ο Νεομαγνησιώτικος γάμος κάθε καθαρή Δευτέρα περιγράφει όμορφα, μέσα από φανταστικούς και εύθυμους ως επιτοπλίστων διαλόγους, τη νέα πραγματικότητα. Περιγράφει δηλαδή την αρνητική αρχικά υποδοχή των μικρασιατών από τους ντόπιους, τους γάμους μικρασιατών και ντόπιων, το μπόλισμα και τη συμπόρευσή τους. Σε κάποιες σκηνές βέβαια κάνει ένα γρήγορο πέρασμα στην σύγχρονη πραγματικότητα με πολιτική σάτυρα. Η χρονική περίοδος στην οποία αναφέρεται το σενάριο του γάμου είναι η δεύτερη δεκαετία από την μικρασιατική τραγωδία και οι ενδυμασίες που χρησιμοποιούνται δεν ανταποκρίνονται σε αυτή την περίοδο. Πάντως, παρά τις αντίξωες καιρικές συνθήκες και τις οικονομικές δυσκολίες, ο Νεομαγνησιώτικος γάμος έγινε ανάμεσα στον Τάσο και την Μυρσίνο. Ναι, χρόνια πολλά. Καλή σαρακοσύνη σε όλους τους ακροατές και όσους μας ακούνε. Να είστε καλά, γεροί και δυνατοί. Και εμείς πάντοτε προσπαθούμε, όπως το είπες, βρέξει, χιονίσει, παρόντες. Ο Νεομαγνησιώτικος γάμος γίνεται πάντοτε, κάθε χρόνο. Φέτος μας τα χάλασε ο καιρός. Δεν μπορούμε να κάνουμε κι αλλιώς. Αγαπιούνται πολύ, αλλά όμως έτσι γι' αυτό. Έγινε και αλλά αυτό. Βέβαια την αγάπη των παιδιών. Αχ, αυτός ο έρωτας, τι κάνει αυτός ο έρωτας. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο για αυτή την παραχώρηση και όλους τους υπόλοιπους τοπικούς φορείς. Ευχαριστούμε και εσάς με το κανάλι σας για την προβολή που μας κάνετε. Και εύχομαστε να περάσετε καλά. Εμείς θα δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να σας διασκεδάσουμε. Εσείς βάλτε το γέλιο, βάλτε τη χαρά και μετά καλή όρεξη και στα κούλουμα. Σαρακοστή και εμείς
από τη μεριά μας οι Μικρασιάτες. Θα κάνουμε αυτό το γάμο αναγκαστικά με τους Βλάχους. Τι να κάνουμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε αλλιώς. Ο έρωτος είπε εδώ. Έρωτας υπερίσχυσε και των καιρικών φαινομένων. Οπότε και ο καιρός που είναι, ήρθαμε μέσα να μην βραχούμε. Γι' αυτό ήρθαμε μέσα και σας ευχαριστούμε και εσάς και όλο τον κόσμο που θα έρθει. Και μετά να έρθουμε να φάμε, να πιούμε, να γιορτάσουμε για το γάμο. Αυτή τη στιγμή ο νομογεννητικός γάμος 20 χρόνια φέτος. Γι' αυτό είναι και πανηγυρικός, εμπλουτισμένος, με πολλά στοιχεία και πολλές εκπλήξεις. Θα διασκεδάσει όσους τον δουν, θα ψυχαγωγήσει, θα γελάσουν και θα πάρουν χαμόγελο για το σπίτι τους. Φαρμακερές ατάκες, πολιτικές ατάκες, έτσι. Στα πλαίσια, ναι, όλα. Ξεκινάμε πράγματι με μια πολιτική σάτυρα και αμέσως μετά κάνουμε μια παραδοσιακή σκηνή της συνοικίας μας με το νερό και αμέσως μετά ο γάμος. Ο μαγνησιώτικος γάμος είναι ένα απόσπαστο κομμάτι του λαμιώτικου καρναβαλιού. Του λαμιώτικου καρναβαλιού που χθες είχε τον περισσότερο κόσμο από όλες τις χρονιές που θυμάμαι εγώ τουλάχιστον, που κάθε χρόνο γίνεται καλύτερο, που την Παρασκευή το βράδυ και το Σάββατο πρωί γέμισε τη Λαμία με κόσμο. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει συμμετοχή, υπάρχει κέφι. Θέλω λοιπόν σε όλους αυτούς να τους ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για τη συμμετοχή τους, γιατί δώσαν τόνο και ζωή στην πόλη μας και να τους ευχηθώ βέβαια καλή Σαρακοστή. 2014. Αυτό βλέπεις που είμαστε μουνιασμένοι εμείς, βλάχοι, μικρασιάδες. Να πάμε πίσω να πεταχτούμε εκεί, πέρα από το 1950, πίσω. Ναι, εγώ το προξενιό, δεν θα βγάλουμε πέρα. Να στο βγάλουμε, δεν θα βγάλουμε, γι' αυτό είμαστε εδώ. Σήμερα καθαρή Δευτέρα είναι, ό,τι θέλουμε λέμε και ό,τι θέλουμε κάνουμε. Άρα, εσύ είναι με δρόμο. Ξέρεις, είσαι ψεύτης. Εγώ, πότε. Γιατί. Τι λες. Από 10 ρε δεν μιλες, έρχεται η ανάκαμψη. Πού είναι, μα ακόμα γιατί δεν ήρθε ακόμα. Ο πρωθυπουργός μας το είπε, εγώ του λέω. Λοιπόν, δεν είναι αυτός εσύ ρε. Πού δεν είναι αυτός και δεν είναι από που έχει 4 μάτια. Είπε αυτός, ότι φέτος έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα, λέει. Φανταζόμουν εγώ να κάψω όλα τα σανίδια και όλα τα παλιόξενα και να παραμείνω το αγωγή του κοιτάω. Τώρα τι πάθατε. Άχα ρε Δημητρό, εγώ είχα γίνει αζόμπη και την πρελαίω. Πάει, την έκανε και αυτή την γη κουτσιτσουφουλιά. Ένα μόνο κρουσό που πλώσεις πάνε την παγή. Πάμε καλά εγώ. Εσύ τι με δωρεύτε, εγώ ξέρεις τι κάνω εγώ. Πάω πέρα εδώ να κεβάζω παγίτες. Τους πιάσω εκεί που τα κεβάλω στο πιάτο. Κατάδεσα πρωτόγνωρος λένε του Μαλλί. Πάντα βρατάκια Δημητρό, πάντα βρατάκια. Άψε τώρα τράπη. Πάντα οι αρμαπάφακα ρε τα χαράκια. Χαράτς του σπίτ, χαράτς του μαντρί, χαράτς του κουτέντ, χαράτς του ναπόφα του χαράτσου λούδι λούδι. Πάμε και βρε και στο σκυλώσεις με τα χαράτς θα βάλουν τα πλή. Σώτερε χίλια πρόβατα. Απάντο τριβή, κάτω πρόξε. Απάντο ξάρ, κάτω μπαρ. Πάει, σώμα. Τα φαγε του, όλα ο φορνάρας, τα φαγε. Τα φαγε του, φορνάρας. Τα φαγε τα χέρια τη χρονιά. Έτσι, καλά να πάρεις. Από τον νεομαγνησιώτικο γάμο θα πάμε στον βλάχικο γάμο στην περιοχή της Θήβας και στην Βιωτία, όπου για άλλη μια χρονιά αναβίωσε το έθιμο του βλάχικου γάμου. Αρκετή σάτυρα, πολλές ιατάκες, αλλά και πολύ το κέφι από τους παρευρισκόμενους.
κάποια εναλλακτική λύση. Είναι ένας κλειστός χώρος πολύ καλός. Βέβαια, μπορεί να είναι καλός ο χώρος, αλλά είναι πολύ σοκόλους και έχουν κάποια προβλήματα. Πιστεύω όμως ότι το γλέντι εμείς θα το κάνουμε. Πιστεύω ότι το βλάχικο γάμο θα το συνεχίσουμε. Και ο κόσμος, αυτός που μπορεί, εν πάση περιπτώσει, θα συμμετέχει και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά μέχρι το βράδυ. Ας ελπίσουμε ότι λίγο αργότερα, επειδή ο Μοντρόνης δεν έχουμε και την υπομπή, αν μπορούσαμε να την κάνουμε, τόσο ώστε να περάσουμε και την οδόπινδα και να συνεχιστεί το πρόγραμμα απρόσκοπτα μετά. Εάν δεν γίνει αυτό, οι καιρικές συνθήκες δεν το επιτρέψουμε, εμείς θα συνεχίσουμε σε αυτό το χώρο εδώ. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους τους λοιπόντες χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή και να πούμε αυτό που λέμε κάθε χρόνο στην Κρήτη, να είμαστε του χρόνου όχι στο μέτρο. Μένουμε στο νομό της Βιωτίας, από την Θήβα θα περάσουμε στην Λιβαδιά, όπου και εκεί βεβαίως είχαμε αποκριάτικο γλέντι και κούλουμα. Ξεχώρισε για άλλη μια φορά το Γαϊτανάκι που πραγματοποίησε ο πολιτιστικός λαογραφικός σύλλογος της περιοχής. Yeah.
Πάμε να πάρουμε και μία γεύση από τις αποκριές και το καρναβάλι και στην περιοχή του Σχηματαρίου. Βεβαίως και εκεί οι καιρικές συνθήκες δεν επέτρεψαν να γίνουν σε ανοιχτό χώρο. Ωστόσο το κέφι ήταν αμείωτο έστω και σε εσωτερικό χώρο. Έτσι καταγράφεται η επικαιρότητα μέχρι αυτή την ώρα από ολόκληρη την περιφέρεια της Στερεάς Ελλάδος. Εσείς μείνετε μαζί μας με τη συνέχεια του προγράμματός μας. Ακολουθεί η ιατρική εκπομπή Όλο Υγεία. Λίγο αργότερα ποδοσφαιρικός αγώνας για το πρωτάθλημα Ολλανδίας ανάμεσα στην Φέγενορντ και τον Άγιαξ. Και η ψυχαγωγική εκπομπή Μη μου πεις. Από όλους όσους εργάστηκαν για τη δική σας ενημέρωση, καλό σας βράδυ και καλή Σαρακοστή.